Ένα μουσικό πικνίκ στον κήπο των Συνθέτικων στη Μαραβέγια είναι η απόψινή πρόταση της ιστοσελίδας στο spirto.net. Σε ένα μουσικό πικνίκ στον κήπο του Μεγάρου Μουσικής μας προσκαλεί ο Κωστής Μαραβέγιας. Δεν ζητάω πολλά, όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι. Ένας από τους πιο αγαπητούς δημιουργούς της γενιάς του, ο Κωστής Μαραβέγιας στείνει ένα πολιτισμικό πάρτι με μουσική που ακροβατεί ανάμεσα σε μεσογειακούς και βαλκανικούς ρυθμούς και υπόσχεται να φτιάξει τη διάθεση. Στο ίδιο κρεβάτι, δύο γυναίκες σε μια βραδιά, δύο αγάπες, ποπόδι γυνάτι, πώς να χωρέσουν σε μια καρδιά. Την Παρασκευή 28 Ιουνίου στον κήπο του Μεγάρου Μουσικής Αθηνών. Περισσότερος πολιτισμός στο www.tospirto.net. Σε μια καρδιά.